Φίλες και φίλοι, καλή σας μέρα. Μιλήσαμε πολλές φορές για το νερό και βλέπουμε ότι το νερό είναι το πρώτο που μπορεί ακριβώς και πρέπει ο κάθε γιατρός να πει στον ασθενή ότι πρέπει να πίνει τουλάχιστον 8 με 10 ποτήρια καθαρό και υγιεινό νερό. Δεν υπάρχει γιατρός που να μην το καταλαβαίνει αυτό το πράγμα. Όταν είμαστε 70% νερό, δεν μπορούμε να κάνουμε πρόληψη χωρίς να εξασφαλίσουμε σπίτι μας καθαρό και υγιεινό νερό. Και πρέπει ακριβώς να πίνουμε τουλάχιστον 8 με 10 ποτήρια νερό την ημέρα. Διότι τόσα χάνουμε, τόσα φεύγουν από πάνω μας. Το λέω απλά να το καταλάβουμε. Γιατί σκεφτείτε, όταν αποβάλλονται από πάνω μας τουλάχιστον 2 λίτρα νερό, για να είμαστε υγιείς, πρέπει να το αντικαταστήσουμε. Και πρέπει να το αντικαταστήσουμε ως πρώτη ύλη το νερό που είναι 70% να είναι καθαρό και να είναι υγιεινό. Καθαρό βέβαια πρέπει να είναι απειλαγμένο από όλα τα επικίνδυνα χημικά, τους χημικούς ρήπους που υπάρχουν, και ακριβώς υπάρχουν πάρα πολλοί. Πάνω από 80.000 έχουν φτάσει οι χημικές ενώσεις που υπάρχουν σήμερα μέσα στο νερό. Όλοι το καταλαβαίνετε και βέβαια έχουμε δει και άλλη φορά, να το ξαναδούμε ακόμη μια φορά, το φίλτρο αυτό του Imperial, να το δούμε λίγο αν έχετε την καλοσύνη. Βλέπουμε πως είναι ένα φίλτρο και πως καταντάει μετά όταν περάσουν ορισμένα λίτρα νερό. Άρα το νερό μας πρέπει οπωσδήποτε να το φιλτράρουμε, το νερό της βρύσης. Έχει 77.000, φτάσανε σήμερα 80.000. Διότι κάθε χρόνο προσθέτονται πάνω από 1.000 χημικές ενώσεις μέσα σε αυτό το νερό, το οποίο έρχεται στη βρύση μας ή εμφιαλώνεται. Και βέβαια θα μου πείτε, καλά, όλα αυτά τα επικίνδυνα, γιατί, αφού τα παίρνουμε, γιατί δεν πεθάνουμε μέχρι σήμερα? Γιατί ακριβώς, φίλες και φίλοι, έχουν προσθετικό χαρακτήρα όλα αυτά τα δηλητήρια. Και βέβαια, γι' αυτόν όλοι μας ανεξαιρέτως έχουμε κάποιο φίλο ή συγγενή που έφυγε από αυτή τη ζωή με μια μεγάλη αρρώστια. Άρα καταλαβαίνετε ότι εάν συνεχίσουμε να πίνουμε αυτό το νερό της βρύσης ως έχει, με όλα αυτά τα δηλητήρια που έχει μέσα, τότε με μαθηματική ακρίβεια μία από τις μεγάλες ασθένειες δυστυχώς θα χτυπήσει την πόρτα μας. Το πρόβλημα και το ζήτημα είναι να κάνουμε πρόληψη. Και πρόληψη σημαίνει ότι πρέπει να εξασφαλίσουμε καθαρό και υγιεινό νερό, χωρίς όλα αυτά τα δηλητήρια τα οποία υπάρχουν σε αυτό το νερό. Και βέβαια δεν είναι μόνο να εξασφαλίσουμε καθαρό και υγιεινό νερό. Πρέπει οπωσδήποτε να πίνουμε 8 με 10 ποτήρια νερό την ημέρα. Και αν καταλάβουμε όσο το δυνατόν πιο γρήγορα ότι πρέπει να ξεκινάμε την ημέρα μας με ένα ποτήρι καθαρό και υγιεινό νερό, τότε θα δείτε ότι πολλά προβλήματα της υγείας μας γρήγορα θα διορθωθούν. Διότι ο οργανισμός μας έχει ακριβώς τον μηχανισμό της αυτοΐανσης, αυτοθεραπείας. Αυτό ακριβώς πρέπει να καταλάβουμε. Να του δώσουμε τις κατάλληλες συνθήκες ώστε να θεραπευθεί μόνος του ή να προλάβει ασθένειες που τυχόν αύριο θα είναι αργά. Και βέβαια, το είπαμε πολλές φορές, δεν μπορούμε, φίλες και φίλοι, έτσι εύκολα να πούμε ότι μπορούμε να γλιτώσουμε από μια καρδιακή προσβολή. Γιατί αν μπορούσε κάποιος καθηγητής πανεπιστημίου, εκείνος ποτέ να μην πέθαινε από καρδιά, τότε πραγματικά θα μπορούσαμε και εμείς να πούμε ότι θα μας σώσουν οι γιατροί. Οι γιατροί πρέπει να είναι σύμβουλοι μας, να είναι αυτοί οι οποίοι θα μας λένε αυτά που πρέπει να μας πούν ώστε να κάνουμε πρόληψη. Και βέβαια καλύτερα πράγματι ένα γραμμάριο πρόληψη παρά 100 ή 1.000.000 τόνους θεραπεία. Αυτό λένε όλοι. Και βέβαια, εάν ξεκινήσουμε από τον Ιπποκράτη που δίδασκε τότε την ιατρική και είναι ο πατέρας της ιατρικής, τι έκανε? Εξασφάλιζε φιλτραρισμένο νερό και το έδινε ως φάρμακο στους ασθενείς. Διότι είναι το καλύτερο φάρμακο για πρόληψη και για θεραπεία. Όλοι το καταλαβαίνουμε. Κανένας γιατρός δεν θα σας πει παίρνετε ένα χάπι, ας πούμε ένα παυσίπονο, χωρίς να πάρετε και ένα ποτήρι νερό. Γιατί? Γιατί ακριβώς το νερό είναι αυτό το οποίο κάνει την μεγαλύτερη θεραπεία. Δοκιμάστε ένα ποτήρι νερό όταν έχετε ένα πονοκέφαλο και θα δείτε ότι μετά από 5-10 λεπτά θα σας περάσει. Πριν πάρετε οτιδήποτε παυσίπονο
και επιβαρύνετε τα νεφρά σας, διότι ό,τι παίρνετε από εδώ επιβαρύνονται τα νεφρά και δυστυχώς τα αποβάλλουμε και πάνε ξανά μέσα στο νερό, το οποίο έρχεται στη βρύση μας ή εμφιαλώνεται. Άρα πρέπει όλοι να καταλάβουμε καλά ότι εάν κάνουμε πρόληψη με καθαρό φιλτραρισμένο νερό και πίνουμε 8 με 10 ποτήρια, θα δούμε σύντομα την υγεία μας ότι πραγματικά διαφέρει από εχθές, προχθές. Διορθώνονται πολλά προβλήματα τα οποία είχαμε. Και βέβαια θα γλιτώσουμε και πολλά προβλήματα που θα έχουμε μελλοντικά. Και πόνο και χρήμα, διότι σκεφτείτε σήμερα ένα παράδειγμα να πας στο φαρμακείο, πόσα χρήματα δίνει ο καθένας μας. Άρα ας σκεφτούμε να κάνουμε πρόληψη, διότι ο Θεός μας έδωσε το μεγαλύτερο δώρο, την υγεία μας, και εμείς το προδίδουμε πεθαίνοντας, προχωρώντας η ηλικία σε δεκάδες ασθένειες, φίλες και φίλοι. Άρα αυτό είναι έγκλημα. Είναι έγκλημα και πρέπει, όπως λένε όλοι ανεξαιρέτως οι επιστήμονες, η πρόληψη είναι η καλύτερη θεραπεία. Η πρόληψη είναι η καλύτερη θεραπεία. Αυτόν πρέπει να έχουμε στο νου μας. Και βέβαια, για να κάνουμε πρόληψη, φίλες και φίλοι, δεν μπορούμε να συνεχίσουμε να πίνουμε αυτό το νερό της βρύσης. Όλοι το καταλαβαίνετε. Ότι εάν γυρίσω ένα παράδειγμα, ας έρθουμε λίγο σε αυτό το πείραμα, να το ξαναθυμηθούμε λίγο. Ας έρθουμε λίγο στο πείραμα, αν έχετε την καλοσύνη. Ωραία. Ας βάλω 2 ποτήρια νερό της βρύσης. Το βλέπουμε εδώ ότι εάν το ανοίξω, βλέπω ότι όλα τα ποτήρια ανεξαιρέτως, βλέπουμε ότι, αφήγω και αυτό να μην έχει αντανάκλαση, είναι ακριβώς οπτικά το ίδιο. Δεν διαφέρει. Άρα οπτικά δεν μπορούμε να δούμε τα δηλητήρια τα οποία υπάρχουν, όπως έχουμε πει πολλές φορές, μέσα στο νερό. Άρα, εάν όμως γυρίσουμε και βάλουμε ένα ανιχνευτή χλωρίου, το οποίο δεν έχει χρώμα, ούτε το νερό αυτό έχει χρώμα, αλλά μόλις ενωθεί το χλώριο μαζί με την ορθοτιλίνη, αυτόν εδώ τον ανιχνευτή χλωρίου, θα δούμε ότι κατευθείαν αλλάζει το χρώμα. Δηλαδή, γίνεται αυτό το πράγμα που βλέπουμε εδώ. Ας το ανακατέψω λίγο, να το δούμε καλύτερα, θα γίνει ομοιογενές. Ενώ εάν πάω να βάλω στα υπόλοιπα ποτήρια, όπως βλέπετε, το οποίο έχει φιλτραριστεί το νερό μου, και αν το ανακατέψω και αυτόν εδώ θα το δούμε, ότι αυτό δεν αλλάζει καθόλου το χρώμα, διότι έχει εξαφανιστεί το χλώριο. Κάναμε αποχλωρίωση, φιλτράροντας το νερό, έχουμε αφαιρέσει το χλώριο το οποίο υπήρχε μέσα στο νερό και βλέπουμε όχι μόνο το χλώριο, αλλά και όλα τα υπόλοιπα, τα φυτοφάρμακα, είναι σαν μιάντο, μόλιβδο κτλ. Έχουν αφαιρεθεί από το νερό, δηλαδή όλα αυτά τα επικίνδυνα τα οποία μας δημιουργούν μεγάλες ασθένειες. Άρα, φίλες και φίλοι, τι νερό θα θέλατε να πίνετε από αύριο, αυτό εδώ ή αυτό εδώ? Είμαι σίγουρος ότι η λογική λέει αυτό εδώ. Και βέβαια, εάν γυρίσω με μερικούς που λένε εγώ έχω χρήματα και παίρνω εμφιαλωμένο νερό, εάν δούμε το τι λένε οι επιστήμονες, αυτοί που την τελευταία δεκαετία έχουν κάνει εκατοντάδες, για να μην πω πολλές χιλιάδες έρευνες πάνω στα εμφιαλωμένα νερά, βγήκαν ακριβώς το συμπέρασμα ότι τα εμφιαλωμένα νερά είναι κατά πολύ χειρότερα, πολύ πιο επικίνδυνα από το νερό της βρύσης και είναι πολύ πιο επιβαρημένα από το νερό της βρύσης. Διότι θα δούμε εδώ ότι δεν διαφέρει αυτό το νερό από το νερό της βρύσης. Το μοναδικό πράγμα που δεν έχει μέσα είναι το χλώριο, το οποίο βάζει πολιτεία για να μας προστατεύσει όμως από παλαιότερες ασθένειες, όπως ήταν η χολέρα. Ενώ εδώ που δεν υπάρχει μέσα στο νερό αυτό το δηλητήριο, βλέπουμε ότι αναπτύσσονται παθογόνοι μικροοργανισμοί και αν γυρίσουμε να πάρουμε αυτό το νερό την ώρα που εμφιαλώνεται, να το βάλουμε μέσα στο ψυγείο, θα δούμε ότι αν το πάρω μετά από μια εβδομάδα, θα δούμε ότι αυξάνονται οι παθογόνοι μικροοργανισμοί πάνω από 1000 φορές. Άρα καταλαβαίνετε, στους 6 μήνες ή 1 χρόνο ή 2 χρόνια, το οποίο μπαίνει μέσα στάσιμο αυτό το νερό, γίνεται ένας βούρκος, άκρος επικίνδυνο νερό και οι παθογόνοι μικροοργανισμοί είναι αμέτρητοι μέσα. Και δεν είναι μόνο ότι είναι αυτοί οι παθογόνοι μικροοργανισμοί. Θα δούμε ότι φεύγουν πολλά επικίνδυνα χημικά από το πλαστικό και βλέπουμε ακριβώς, όπως λένε ένα παράδειγμα, η δυσφενόλη α είναι τα φθαλικά, το στυρένιο και 1002 άλλα
που φεύγουν και ενώνονται με το νερό μας, φίλες και φίλοι. Άρα ας προσέξουμε. Ας προσέξουν αυτοί οι οποίοι παίρνουν πλέον και πίνουν εμφιαλωμένο νερό δήθεν για να τους προστατεύσει και δήθεν γιατί δεν μυρίζει το χλώριο. Δεν είναι το χλώριο μόνο το οποίο είναι επικίνδυνο. Είναι τα υπόλοιπα τα οποία υπάρχουν μέσα και ακριβώς με τις έρευνες που κάνανε στην Αμερική των τελευταίων καιρών βλέπουμε ότι ό,τι φιλοξενεί το νερό της βρύσης ανεβρίσκονται και μέσα σε αυτό το νερό ακριβώς, διότι είναι σαν να λέμε ότι εάν βρέξει εδώ θα βραχούν και εδώ δεν θα βραχούν. Δεν γίνεται, φίλες και φίλοι. Όταν βρέχεται παντού, όταν υπάρχει βροχή παντού, όλοι θα βραχούν. Το ίδιο πράγμα είναι και εδώ. Βλέπουμε τα φυτοφάρμακα. Είναι περισσότερο στα χωριά. Είναι ακριβώς εκεί που είναι οι πηγές. Και βλέπουμε ότι περισσότερες φορές οι πηγές είναι 100 μέτρα από διάφορα χωριά τα οποία υπάρχουν οι βόθροι, όπως ξέρετε, και αυτά συγκοινωνούν τα δοχεία. Άρα είναι πολύ πιο επιβαρημένα τα νερά αυτά, τα υπόγεια, από ότι πολλές φορές είναι τα επίγεια νερά, τα οποία, ένα παράδειγμα, η Αττική παίρνει νερό. Άρα αυτό πρέπει να προσέξουμε, ότι από αυτό το νερό, το οποίο βάζουμε μέσα μας, ξεκινάνε όλες οι ασθένειες. Από τη μικρότερη μέχρι και τη μεγαλύτερη. Άρα θέλουμε να είμαστε υγιείς. Ξεκινάμε πραγματικά την ημέρα μας με ένα ποτήρι καθαρό φιλτραρισμένο νερό. Τελειώνουμε την ημέρα μας με ένα ποτήρι καθαρό υγιεινό νερό. Και κατά τη διάρκεια της ημέρας, όπου και αν είμαστε, έχουμε μαζί μας νερό. Η σχολείο, η δουλειά, στο σπίτι, παντού. Να πιω τουλάχιστον άλλα 8 ποτήρια. Και αυτό είναι μέσον όρο που λέω. Άλλος πρέπει να πιει 12 ή 13 ποτήρια. Άλλος, ένα παράδειγμα, θα πιει και 8 είναι ικανοποιημένος. Εξαρτάται τις ανάγκες του καθενός και τι δουλειά κάνει. Αλλά το αποτέλεσμα, ο μέσος όρος, τα 8 με 10 ποτήρια πρέπει οπωσδήποτε να τα πίνουμε. Και αν γυρίσουμε και δούμε κάποιον που έχει περιτά κιλά, εάν το ρωτήσουμε πόσο νερό πίνει, τις περισσότερες φορές θα σας πει, ξέρετε κάτι, σχεδόν πίνουμε 1-2 ποτήρια, 3 ή 5 ποτήρια. Δεν πίνει ποτέ το κανονικό νερό, αυτό το οποίο χρειάζεται ο οργανισμός για να αποβάλει όλα τα δηλητήρια και τις τοξίνες από τον οργανισμό. Και βέβαια το μεγαλύτερο έγκλημα είναι όταν κάνουμε δίαιτα για να χάσουμε βάρος και δεν πίνουμε την σωστή ποσότητα και τη σωστή ποιότητα νερού. Διότι βλέπουμε εκεί ότι αυξάνοντας την ποσότητα νερού, ένα παράδειγμα, αυξάνουμε, και αν εις περίπτωση πίνουμε νερό της βρύσης ή εμφιαλωμένων, αυξάνουμε και τα δηλητήρια τα οποία συσσωρεύονται μέσα μας και δεν αποβάλλονται, διότι έχουν προσθετικό χαρακτήρα. Άρα αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να εξασφαλίσουμε καθαρό και υγιεινό νερό, το τονίζω. Και δόξα τω Θεώ, η Camelot τώρα και πολλά χρόνια, το 40 μιλάμε, έχουμε ξεκινήσει τις έρευνες και τα συστήματα καθαρισμού του νερού, φίλες και φίλοι. Άρα σήμερα θα σας παρουσιάσουμε το Columbia, το οποίο δίνουμε εντελώς δωρεάν, το σύστημα αυτό εδώ, και εσείς έχετε μόνο να δώσετε 118 ευρώ για να βάλετε ένα εσωτερικό μέσα. Εάν είμαστε έτοιμοι, βεβαίως, το βλέπουμε εδώ λίγο, ας το δούμε ένα δευτερόλεπτο, ποιο είναι, και βέβαια εάν είμαστε έτοιμοι πάμε να δούμε και το πόσο δυνατό και τι σύστημα είναι αυτό εδώ. Πάμε λοιπόν. Ας δούμε τώρα το Columbia, το πόσο δυνατό είναι. Καταρχήν είναι νανοτεχνολογία και γνωρίζουμε ότι η νανοτεχνολογία είναι, αν πάρουμε ένα κόκο με διάμετρο μιας τρίχας, χωρίζεται σε 1000 κόκκους. Και εν συνεχεία η νέα τεχνική της νανοτεχνολογίας αυξάνει τον όγκο χωρητικότητας των δηλητηρίων κατά 1000 φορές. Και επίσης αυξάνεται η ταχύτητα που διεισδύουν όλα τα δηλητήρια μέσα στον άνθρακα και παρακρατούνται κατά 1000 φορές. Άρα μιλάμε για νέα τεχνολογία με 1.000.000 φορές πιο δυνατά από οποιοδήποτε άλλο φίλτρο. Και το βλέπουμε ακριβώς και εδώ, να το δούμε λίγο, αν μπορούμε, λίγο το βλέπουμε, κομμένο των ενεργοφαρμακευτικών άνθρακα, νανοτεχνολογίας, το τονίζω, είναι 0,2 μάικρον, διεισδύει το νερό με αυτή τη φορά και βγαίνει έξω. Βεβαίως, εάν θέλουμε να το δούμε ολοκληρωμένο, να το δούμε και ολοκληρωμένο, το βλέπουμε αυτή τη στιγμή και είναι ολοκληρωμένο. Είναι το συγκεκριμένο ανταλλακτικό που μπαίνει μέσα στο Columbia με τον ένα θόλο. Ακριβώς.
Ας πάμε όμως τώρα να δούμε το πόσο ισχυρό είναι το σύστημα Columbia. Πάμε λοιπόν, ας το γεμίσουμε. Θα κάνουμε ένα πείραμα τώρα. Βλέπουμε το νερό το οποίο μπήκε μέσα, τι είναι, και ας ξεκινήσουμε με, βεβαίως θα χρησιμοποιήσουμε μία αντλία για να μπορεί να διεισδύσει το νερό μας γρήγορα. Το βλέπουμε τη διαφορά που έχει αυτή τη στιγμή. Ουσιαστικά τι γίνεται, περνάει το νερό από εδώ μέσα, περνάει από αυτό το λάστιχο και έρχεται στο Columbia μέσα και φιλτράρεται. Δεν υπάρχει ούτε τρίκ ούτε τίποτα. Είναι ξεκάθαρο το πείραμα. Μπορούμε να το κάνουμε ανα πάσα στιγμή και ας γυρίσουμε να βάλουμε και να το δούμε και με ανιχνευτή χλωρίου. Δηλαδή αν έρθω με ένα παράδειγμα, βάλτε μέσα νερό και βλέπουμε ότι, αφήστε το λίγο να το δούμε, εδώ βλέπετε με ανιχνευτή χλωρίου ότι είναι ένα νερό πεντακάθαρο, απειλαγμένο από οτιδήποτε υπάρχει. Και βέβαια νομίζω είναι ώρα να βάλουμε για να πιούμε και εμείς, να το δοκιμάσουμε. Το βάζουμε λοιπόν, ας το γεμίσουμε και αυτό και βλέπουμε ότι από τη μια βάζουμε νερό και από την άλλη βγαίνει το νερό. Στην υγειά μας λοιπόν. Στην υγειά μας. Αυτό είναι το νερό. Τώρα να μπορούμε να το χύνουμε. Ωραία. Έρχομαι λοιπόν, ας γυρίσουμε, να διάζουμε το καθαρό και να βάζουμε από μια μεριά. Ας έρθουμε τώρα να βάλουμε διάφορα χημικά άλλα. Διάφορα άλλα χημικά, επικίνδυνα φυτοφάρμακα. Βλέπετε ότι βάζουμε νέα χημικά άλλα. Δέστε, και ας έρθει κάποιος που πιστεύει και εκείνος ότι μπορεί να επαναλάβει τέτοιου είδους πειράματα, να έρθει, θα τον καλωσορίσουμε εδώ για να τα κάνει και εκείνος. Και επίσης πηγαίνω στοίχημα με όποιον θέλει. Αν μπορεί να κάνει αυτά τα πειράματα, μπορεί να του δώσουμε όσα θέλει. Αλλά να έρθει να επαναλάβει τέτοιου είδους πειράματα. Και σε πόσα λίτρα θα περάσουμε και με τι πίεση έρχεται. Δέστε ακριβώς το τι κάνουμε εμείς εδώ. Δέστε το νερό που βγαίνει. Δέστε το νερό που βγαίνει. Βάζουμε από τη μια, αδειάζουμε από την άλλη. Και δέστε ακριβώς τα πειράματα τα οποία κάνουμε εδώ. Ας γυρνάμε να βλέπουμε κάτω και την εναλλαγή που βάζουμε μέσα. Κοιτάξτε βλέπουμε το πώς νερό. είναι το νερό και κοιτάξτε πώς γίνεται μετά από τη φίλτρανση. Ακριβώς. Βλέπουμε εδώ ένα παράδειγμα. Δέστε εδώ. Γεμίζουμε ολόκληρες κανάτες και βλέπουμε την τεράστια διαφορά που έχει. Ωραία λοιπόν. Βλέπουμε ακριβώς τη νέα τεχνολογία και βλέπουμε το τι γίνεται. Το Columbia θα αφαιρέσει φυτοφάρμακα, είναι σαμιάντου, χλώριο, μόλιβδο, όλα τα επικίνδυνα. Ακριβώς. Οτιδήποτε. Ακόμη και φαρμακευτικές ουσίες τις οποίες υπάρχει στο νερό μας. Υπάρχουν ακριβώς, όπου γνωρίζουμε, φαρμακευτικές ουσίες, ό,τι παίρνει ο άνθρωπος. Δέστε ακριβώς εδώ. Ας δείξουμε κάτω, να δείξουμε λίγο και τον πυθμένα που βάζουμε νερό. Ας προσπαθήσουμε. Βάλτε κι άλλο νερό μέσα αν έχετε την καλοσύνη. Προσθέστε. Βλέπετε βεβαίως. Καταλαβαίνετε, μέσα σε ένα στούντιο όλα τα τεχνικά προβλήματα μπορεί να υπάρχουν, αλλά βλέπετε ακριβώς το αποτέλεσμα. Τι μπορούμε και κάνουμε. Βλέπετε ακριβώς, βάλτε νερό όμως. Το νερό έτσι, περνάει από το Columbia και φιλτράρεται την ίδια χρονική στιγμή. Καλάω δημοσιογράφους, καλάω όσοι ποιος θέλει να έρθει και να πάρει νερό να το εξετάσει. Για να δείτε ακριβώς ποια είναι η δύναμη των συστημάτων της Camelot και βεβαίως το Columbia, αυτό εδώ που βλέπουμε, είναι το πιο φθηνό όπως βλέπετε, το δίνουμε εντελώς δωρεάν. Από 500 ευρώ το δίνουμε εντελώς δωρεάν. Δεν έχετε τίποτε άλλο να δώσετε εκτός μόνο 119 ευρώ και θα έχετε αυτή την ποιότητα νερό για όσα λίτρα θέλετε βεβαίως, όσα λίτρα θέλετε και 10.000 λίτρα μπορείτε να πάρετε τον χρόνο. Για έναν ολόκληρο χρόνο. Ακριβώς. Και νερό να πίνουμε μέσα, νερό από το φιλτραρισμένο, καθώς επίσης και να πλένουμε τα τρόφιμά μας. Γεμίστε το ολόκληρο. Καλά, να φύγει να πάει απάνω. Το βλέπουμε ακριβώς τι νερό. Ας έρθει να μου καθαρίσει τέτοιο νερό κάποιος. Ας δούμε τώρα το Columbia 2+, το βλέπουμε στην οθόνη μας και ας το δούμε και αυτόν πόσο πιο δυνατό είναι ακόμη και από το πρώτο. Πάμε να το δούμε λοιπόν.
αν είμαστε έτοιμοι. Φύγαμε. Φίλοι, ας δούμε τώρα το Columbia 2 Plus. Το πόσο δυνατό είναι, αλλά και ποια είναι η τεχνολογία του. Εάν γυρίσουμε να δούμε, τα εσωτερικά φίλτρα τα οποία μπαίνουν μέσα είναι αυτά τα δύο κομμένα. Βλέπουμε ακριβώς εδώ ότι είναι το πρώτο κεραμικό, περνάει το νερό μας από 0,2 μάικρο μεμβράνες, φιλτράρεται, εν συνεχεία περνάει από ενεργό φαρμακευτικό άνθρακα, από την καλύτερη ποιότητα που υπάρχει, πάλι 0,2 μάικρον, το βλέπουμε, βγαίνει έξω, εν συνεχεία πηγαίνει στο νανοτεχνολογίας, 0,2 μάικρον και μετά το νερό μου βγαίνει έξω καθαρό και υγιεινό. Εάν δούμε ολοκληρωμένα τα εσωτερικά, τα βλέπουμε αυτή τη στιγμή ποια είναι στην οθόνη μας. Και βέβαια, ας πάμε να δούμε, ας ξεκινήσουμε το πείραμά μας για να δούμε και εδώ το πόσο δυνατά είναι τα συστήματα βεβαίως της Camelot. Βλέπουμε ακριβώς τι ποιότητα νερό βάζουμε μέσα, με πολλά χημικά, με πάρα πολλά χημικά και εν συνεχεία ακριβώς το βάζουμε προς για να ξεκινήσουμε πλέον την διαδικασία. Το βάζουμε μπρος λοιπόν. Ήδη ξεκινάει, βλέπουμε ότι το νερό μου βγαίνει έξω καθαρό και υγιεινό και βεβαίως και στην περίπτωση αυτή εδώ ας γυρίσουμε να βάλουμε και για να το δοκιμάσουμε εμείς. Παίρνουμε λοιπόν μια ποσότητα, βάστε μέσα και άλλο για να υπάρχει και εν συνεχεία βλέπουμε ακριβώς το νερό μας καθαρό. Για να το δοκιμάσουμε και εμείς, ένα λεπτό και βέβαια ας βάλουμε να το δούμε μισό λεπτό και νερό για να δούμε και με τον ανιχνευτή χλωρίου. Εάν γυρίσουμε να βάλουμε, βλέπουμε το νερό που βγαίνει και βλέπουμε ακριβώς την ποιότητα. Να το δούμε όμως και στην οθόνη μας καλά, αυτό είναι το νερό το οποίο βγαίνει. Και βέβαια το βλέπετε και εσείς πώς είναι από τη μια μεριά και πώς βγαίνει από την άλλη τη μεριά, την οποία βεβαίως το αφήνουμε και βγαίνει. Στην υγειά μας. Στην υγειά μας λοιπόν. Ας πιάσουμε λίγο με την κάμερα να φαίνεται και από εδώ. Όλο το πείραμα. Ακριβώς ουσιαστικά περνάει το νερό από εδώ πέρα, περνάει από αυτό το λάστιχο, εισέρχεται μέσα στο Columbia 2 Plus και φιλτράρεται πλέον. Βεβαίως όπως βλέπετε σχεδόν τα αφήσαμε και έτρεχε κατευθείαν μέσα, βλέπετε πώς είναι το νερό και δευτερόλεπτα. Ας βάλουμε όμως τώρα να ξεκινήσουμε, το βλέπετε ότι βγάζουμε κανάδες, δεν προλαβαίνουμε, δέστε την πίεση. Να δούμε λίγο την πίεση, αν έχετε την καλοσύνη, να το δούμε με την δύο κάμερα, να το δούμε λίγο την πίεση. Έτσι, βλέπετε ακριβώς πως βγαίνει με την πίεση. Για δέστε, δεν προλαβαίνουμε να βάζουμε νερό και να βγάζουμε από την άλλη. Ας βάλουμε κι άλλο νερό, βάλτε κι άλλο νερό μέσα. Βλέπετε με άλλα χημικά τώρα, με διάφορα φυτοφάρμακα, τα οποία είναι άκρως επικίνδυνα. Ναι, πέστε το. Και η 4 να πάει λίγο πιο δεξιά για να φαίνεται καλύτερα πώς μπαίνει το νερό. Βλέπουμε ακριβώς, ναι, εισέρχεται ακριβώς μέσα, βγαίνει και βγαίνει έξω καθαρό, πεντακάθαρο το νερό μας. Βλέπετε τι νερό βάζουμε μέσα. Ωραία. Γι' αυτό ας το δούμε. Όπως βλέπουμε εδώ το λάστιχο, περνάει το νερό, το επιμολυσμένο με διάφορα χημικά, περνάει από το Columbia 2 Plus, καταλήγει από εδώ και έρχεται πλέον, φιλτράρεται και πεντακάθαρο νερό. Βλέπετε ζωντανά στην οθόνη σας ακριβώς. Ούτε τρίκ ούτε τίποτα. Ξεκάθαρα αυτό εδώ. είναι και ας έρθει. Όποιος τολμάει ας έλθει να επαναλάβει. Όχι, βάλτε το όλο. Εκείνο να φύγει όλο. Ας το βάλουμε ολόκληρο να φύγει. Και βλέπετε τι νερό βγάζουμε. Και πόσα λίτρα. Και ακριβώς. με τι πίεση. Ας έρθει κάποιον να μου επαναλάβει τέτοιου είδους πειράματα. Και του δίνω όσα θέλει. Όσα θέλει. Αν επαναλάβει τέτοιου είδους πειράματα, φίλες και φίλοι. Αυτή είναι η διαφορά της τεχνολογίας ακριβώς που υπάρχει εδώ στα συστήματα της Camelot. Ας γυρίσουμε τώρα να προσθέσουμε και άλλο και ετησίως πόσο κοστίζει. Βεβαίως. Θα το δούμε ακριβώς εδώ ότι μπορούμε, όπως βλέπετε, από 999 ευρώ που έχει, βλέπουμε μόνο 190 ευρώ
θα έχετε πάνω από 15.000 λίτρα νερό ένα ολόκληρο χρόνο. Σας εγγυόμαστε. Και το τελευταίο ποτήρι ακριβώς να είναι πεντακάθαρο, να είναι αυτό ακριβώς που θέλει ο καθένας να πίνει. Δέστε τι νερό βάζουμε μέσα, τι χημικά και από την άλλη μεριά τι βγαίνει. Πρέπει να πλένουμε και τα τρόφιμά μας με φιλτραρισμένο νερό, καθώς επίσης και να μαγειρεύουμε με φιλτραρισμένο νερό. Δεν είναι μόνο να πίνουμε. Βλέπετε, δεν προλαβαίνουμε να βάζουμε και να βγαίνουν, να γεμίζουν ολόκληρα κανάτες. Βλέπουμε εδώ ολόκληρες κανάτες. Δεν προλαβαίνουμε ακριβώς να βγαίνουν. Βλέπετε ακριβώς το τι γίνεται. Ας το δούμε και με την ένταση που βγαίνει το νερό μας. Να το δούμε και με την ένταση. Βλέπετε ακριβώς το τι γίνεται. Βλέπετε την ένταση, φίλες και φίλοι, που βγαίνει έξω το νερό. Για δέστε το τι γίνεται. Δέστε το τι γίνεται ακριβώς εδώ. Πόσες δεκάδες λίτρα έχουμε ήδη φιλτράρει. Και βλέπετε δεν προλαβαίνουμε. Η κανάτα γεμίζει, αδειάζουμε και βλέπετε ακριβώς το τι γίνεται. Ας το βάλουμε και το τελευταίο, γιατί εδώ μπορούμε να καθίσουμε μέχρι το πρωί, αλλά λόγω χρόνου εδώ θα βγάλουμε ακριβώς και αυτό το οποίο έχει στην δεξαμενή μας και βεβαίως είμαστε στη διάθεσή σας ανά πάσα στιγμή να το επαναλάβουμε και στα γραφεία της εταιρείας, τηλεφωνήσεις μας και στο σπίτι σας ακόμη, να δούμε πειράματα και σας επιφυλάσσουμε εκπλήξεις. Απλώς τηλεφωνήστε μας. Δεν έχετε φίλτρο, τηλεφωνήστε μας. Το Columbia 2 Plus θα καθαρίσει το νερό από οτιδήποτε επικίνδυνο, όπως είναι χλώριο, είναι σαμιάντου, μόλιβδο, φυτοφάρμακα. Και θα δείτε ακριβώς και άλλα πολλά φυσικά. Γιατί είναι 1000 φορές πιο ισχυρό το σύστημα, μάλλον 1.000.000 φορές, 1.000.000 φορές πιο δυνατά τα συστήματα αυτά εδώ, τα οποία ασφαλώς η Camelot διαθέτει στους πελάτες. Λόγω της τεχνολογίας. Βλέπουμε, βγάζουμε και το τελευταίο νερό, το οποίο και θα δούμε, να το εξετάσουμε και αυτό, να δείτε κατευθείαν ότι και το τελευταίο νερό το οποίο βγάζουμε, φίλες και φίλοι, εάν γυρίσω και βάλω ανιχνευτή χλωρίου, το βλέπετε ότι η ποιότητά μου είναι αυτή ακριβώς που δίνουμε στους πελάτες και το τελευταίο ποτήρι να έχουν. Αυτή είναι η διαφορά μας, φίλες και φίλοι. Γι' αυτό τηλεφωνήστε μας να δείτε από κοντά τα συστήματά μας. Τηλεφωνήστε μας να δείτε από κοντά τα συστήματα. 2 Plus, τον βασιλιά των συστημάτων καθαρισμού του νερού. Τώρα θα δούμε τον βασιλιά των βασιλιάδων, το Imperial Maximum Club Water System. Το πόσο δυνατό και γιατί είναι ο βασιλιάς των βασιλιάδων. Αν είμαστε έτοιμοι, πάμε να δούμε και το Imperial Maximum, το πόσο δυνατό και σύγχρονο σύστημα είναι. Πάμε λοιπόν να το δούμε. Φίλες και φίλοι, ας δούμε τώρα τον βασιλιά των βασιλιάδων, το Imperial Maximum Club Water System. Είναι αυτό που βλέπουμε τώρα εδώ. Και αν δούμε την τεχνολογία του, θα δούμε ακριβώς ότι, ας έρθουμε λίγο στα φίλτρα να έρθουμε, βλέπουμε ακριβώς πώς είναι ένα φίλτρο στην αρχή, πώς μετατρέπεται μετά όταν περάσουν ορισμένα λίτρα νερό. Εάν γυρίσουμε να δούμε κομμένο το φίλτρο, θα δούμε ακριβώς ότι εξωτερικά υπάρχουν 10 ειδικές φυσικές μεμβράνες. 10 ειδικές φυσικές μεμβράνες. Το βλέπουμε, φίλες και φίλοι, εξάλλου εδώ. Εν συνεχεία βλέπουμε ότι η διάμετρος των πόρων που περνάει το νερό είναι κάτω από 0,5 μάικρον. Εν συνεχεία περνάει στον ενεργό φαρμακευτικό άνθρακα που οι μεμβράνες ακριβώς εδώ βλέπουμε ότι οι πόροι είναι 0,2 μάικρον και εν συνεχεία βεβαίως περνάνε από άλλες 2 ειδικές φυσικές μεμβράνες που οι πόροι είναι 0,1 μάικρον. Θα δούμε όμως ότι ο ενεργός φαρμακευτικός άνθρακας που υπάρχει είναι η καλύτερη ποιότητα, κατασκευάζεται σε ένα νησί της Χαβάης αποκλειστικά για τα αμερικάνικα εργοστάσια μας. Βλέπουμε ακριβώς πώς είναι η τεχνολογία εσωτερικά. Και βέβαια, καλό είναι να πάμε κατευθείαν τώρα να δούμε το πείραμα, έτσι. Ας δούμε όμως, πρωτού πάμε εκεί, ένα νερό της βρύσης. Να το δούμε λίγο, να το δούμε εδώ. Αυτό είναι το νερό της βρύσης. Ας βάλουμε ανιχνευτή χλωρίου, να το δούμε τι κάνει. Αν το ανακατέψω, βλέπετε κατευθείαν τι χρώμα είναι. Αυτό είναι. Εάν γυρίσουμε τώρα να βάλουμε μέσα εδώ,
Από το ίδιο νερό που, από το ίδιο νερό, που τεστάραμε πριν. ακριβώς, και γυρίσουμε να βάλουμε ένα ποτήρι να το δούμε λίγο, αν έχουμε την καλοσύνη, για να μην μας τρέχει, τραβήχτε το καλά, ωραία. Βλέπουμε το νερό που βγαίνει, και αν γυρίσουμε να βάλουμε ανιχνευτή χλωρίου, σε αυτό εδώ θα δούμε ότι είναι πεντακάθαρο, απειλαγμένο από οτιδήποτε υπάρχει. Και ας ξεκινήσουμε κατευθείαν τώρα τα πειράματά μας. Πάμε λοιπόν, ας ξεκινήσουμε να βάλουμε κι άλλο εδώ μέσα. Βλέπουμε τι νερό είναι και ξεκινάμε κατευθείαν τώρα τα πειράματα. Τραβήχτε το μόνο έξω, τραβήχτε το έξω, έτσι λοιπόν, και ξεκινάμε τα πειράματά μας πλέον ζωντανά. Και βέβαια όταν είναι κάτι ζωντανό, καταλαβαίνετε, υπάρχουν αρκετά τεχνικά προβλήματα. Το βλέπουμε εδώ, το νερό αυτό εδώ, ποιο είναι, το βλέπουμε, γυρνάμε. Εδώ ακριβώς βάζουμε επιμολυσμένο νερό με διάφορα χημικά και κατευθείαν το φιλτράρουμε. Βλέπουμε τι νερό μπαίνει από κάτω και στο τέλος τι νερό βγάζουμε. Γι' αυτό θέλω εναλλαγή έτσι, να βλέπουμε συνεχώς τι νερό βάζουμε και τι βγαίνει από την άλλη μεριά. Και βεβαίως θα προσπαθήσουμε συνεχώς. Βλέπετε, δεν προλαβαίνουμε να γεμίζουμε κανάτες, και να πετάμε νερό καθαρό φιλτραρισμένο. Για δέστε το τι γίνεται, φίλες και φίλοι. Και προκαλώ οποιονδήποτε ας έρθει να συγκριθεί ακριβώς, έστω και στο 1 χιλιοστό, με ακριβώς το Imperial Maximum Club Water System. Γι' αυτόν είναι ο βασιλιάς των βασιλιάδων, το τονίζω, και γι' αυτό εδώ μπορούμε να καθαρίσουμε πάνω από 15.000 λίτρα νερό ένα ολόκληρο χρόνο. Πραγματικά απολαμβάνουμε καθαρό υγιεινό νερό. Το βλέπετε, δεν προλαβαίνουμε. Και με ποια πίεση βγαίνει το νερό. Για δέστε τι πίεση βγαίνει το νερό μας, φίλες και φίλοι. Δεν προλαβαίνουμε να αδειάζουμε συνεχώς και να πετάμε νερό. Δέστε το τι γίνεται. Ακριβώς εδώ. Δεν προλαβαίνουμε. Όσα λίτρα θέλετε, φέρτε τα να καθαρίσουμε. Και αν τολμάει κανείς, ας έλθει έστω και στο 1 εκατομμυριοστό να συγκριθεί με τα συστήματα αυτά της Camelot, φίλες και φίλοι. Βλέπετε, από τη μια βάζουμε μέσα νερό και από την άλλη, ακριβώς με μια ειδική αντλία, προσπαθούμε να φιλτράρουμε, διότι οι μεμβράνες μιλάμε για 0,1 μάικρο. Χρειάζεται πάρα πολύ πίεση το νερό για να περάσει από εδώ, και βλέπουμε ακριβώς, φίλες και φίλοι, ποια είναι η τεράστια διαφορά. Για δέστε την διαφορά που έχει. Δέστε. Να βάλουμε και άλλου είδους χημικά. Να βάλουμε και άλλου είδους χημικά, εντομοκτώνα, παρασιτοκτώνα μέσα, για να δούμε ακριβώς. Εδώ υπάρχουν και ζυζανιοκτώνα, το τονίζω, όλες τις μορφές, για να δούμε ακριβώς, και τα οποία βέβαια βρίσκονται και στο νερό της βρύσης, έτσι. Ασφαλώς. Σε όλες τις περιοχές. Βεβαίως. Όλα αυτά που βάζουμε μέσα, φίλες και φίλοι, υπάρχουν σε μικρότερες βεβαίως ποσότητες, αλλά υπάρχουν πάνω από 77.000 επικίνδυνες χημικές ενώσεις, που ασφαλώς και στα εμφιαλωμένα δεν ενδιαφέρει από το νερό της βρύσης, όπως έχουμε πει. Βλέπετε, φίλες και φίλοι, ποια είναι η διαφορά, το νερό το οποίο βγαίνει. Δέστε από κάτω, ας τα δούμε μαζί μια φορά, το βλέπουμε πώς είναι και πώς βγαίνει ακριβώς αυτό το νερό. Δέστε, ας έρθει κάποιος να μου καθαρίσει αυτό το νερό που βλέπουμε εδώ. Δέστε, ποια είναι η διαφορά η οποία βγαίνει έξω, φίλες και φίλοι. Δέστε νερό, το οποίο βγαίνει. Δεν προλαβαίνουμε, όπως βλέπετε, να γεμίζουμε κανάτες και να πετάμε νερό. Ωραία. Έχουμε εδώ μπόλικα να καθαρίσουμε, και βλέπετε με ποια πίεση. Δεν προλαβαίνει και γεμίζει κατευθείαν. Ας έρθουμε. Ας δοκιμάσουμε κιόλας. Να δούμε ακριβώς, ναι. Ας πάρουμε κι εμείς. Έτσι κι αλλιώς. Για να αποδείξουμε ότι αυτά που λέμε ισχύουν 100% και το δοκιμάζουμε και οι ίδιοι εμείς. Αυτό κάνουμε και στις ενημερώσεις, φίλες και φίλοι. Και καλό οποιονδήποτε.
ας έρθει να καθαρίσει αυτό το νερό. Βλέπετε τι είναι στην υγειά μας. Και στην κατάληξη να πάει να το καταναλώσει, λοιπόν, να το πιει στην υγειά μας. Δέστε τι έχει μέσα. Πώς είναι, δέστε τώρα τι βάζουμε και τι θα βγάλουμε. Δέστε φίλες και φίλοι τι βάζουμε. Συνεχίζει, βγάζει πεντακάθαρο νερό όπως βλέπουμε. Για δέστε κατευθείαν. Ας δούμε και τα δύο σημεία, να δούμε μια φορά και τα δύο σημεία. Δέστε πώς είναι το ένα και πώς είναι το άλλο. Έτσι. Δέστε πώς είναι το ένα και πώς είναι το άλλο. Δεν υπάρχει κανένα απολύτως τρίκ. Όπως βλέπουμε, περνάει το νερό από εδώ πέρα, περνάει από αυτό το σωληνάκι, το οποίο είναι συνδεδεμένο στο Imperial και φιλτράρει το νερό μας. Αυτό εξάλλου καλά όλους τους δημοσιογράφους. Όσοι θέλουν μπορούν να παρακολουθήσουν τα πειράματα αυτά εδώ, να έρθουν και βέβαια καλά και οποιονδήποτε πιστεύει ότι μπορεί να κάνει τέτοιου είδους πειράματα με άλλο φίλτρο, ας έρθει εδώ ζωντανά να διαφημιστεί δωρεάν και να κάνει και εκείνος αυτά τα πειράματα. Ήδη μεγάλο χρονικό διάστημα το λέμε αυτό, αλλά δεν έχει παρευρεθεί κανένας. Ας έρθει κάποιος εδώ και βλέπετε πόση ώρα καθαρίζουμε και συνεχίζουμε με αυτό το νερό. Όχι μισό ποτηράκι έτσι στα τρίκ και τα λοιπά. Αυτή είναι η μεγάλη διαφορά των συστημάτων της Camelot και γι' αυτό λέμε και προκαλούμε ξανά και ξανά. Δέστε ακριβώς τι είναι νερό. Είναι από τη μια μεριά, τι νερό βγαίνει από την άλλη μεριά. Δέστε φίλες και φίλοι, δέστε το τι γίνεται. Δεν προλαβαίνουμε ακριβώς να βάλουμε και να βγάλουμε νερό. Δέστε το τι γίνεται. Αυτή είναι η διαφορά της Camelot, αυτά είναι τα συστήματά μας και βεβαίως βλέπετε ότι από τη μια μπαίνει και από την άλλη ακριβώς καθόμαστε και όπως βλέπετε αυτό το νερό το φιλτράρουμε και πίνουμε και εμείς φίλες και φίλοι. Imperial είναι αυτό βέβαια, με τη δικιά του τεχνολογία, τη δικιά του ξεχωριστή τεχνολογία. Δέστε το τι γίνεται. Και βέβαια προκαλώ οποιονδήποτε πάλι που πιστεύει ότι και εκείνου φιλτράρει το νερό, το δικό του φίλτρο, ας έρθει εδώ να επαναλάβει τέτοιου είδους πειράματα και τότε θα καταλάβουμε ακριβώς. Δέστε φίλες και φίλοι, ήδη πάμε και στο τελευταίο νερό, το οποίο ακριβώς τώρα, ας τελειώσει όλο, για να μην έχει μέσα καθόλου, ας το αφήσουμε. Δέστε ακριβώς τώρα για να διάσει, να φύγει και από τη δεξαμενή μας και βλέπουμε φίλες και φίλοι ότι φτάσαμε στο τέλος. Στο τέλος, ναι, κλείστε το τώρα και δέστε τι νερό βγάλαμε φίλες και φίλοι. Αυτή είναι η διαφορά μας. Δέστε το νερό της βρύσης, ποιο είναι. Δέστε το τι βγάζουμε και ακριβώς γι' αυτό ακριβώς το Imperial και τα άλλα συστήματα της Camelot πρωτοπορούν για πολλά χρόνια. Δέστε ποια είναι η τεχνολογία. Ας δούμε τώρα, φίλες και φίλοι, το Columbian D. Ένα άλλο σύστημα υπερσύγχρονο, το οποίο βάζουμε 4 λίτρα νερό μέσα, αυτόν εξατμίζεται, υγροποιείται, περνάει από αυτό το ειδικό φυσίγγιο, ξαναεμπλουτίζεται με μεταλλικά άλατα και αφαιρούνται και οτιδήποτε πτυτικά υπάρχει μέσα στο νερό και βλέπουμε μετά ότι συσσωρεύεται καθαρό και υγιεινό νερό σε αυτό το δοχείο. Μπορούμε να πάρουμε εν συνεχεία όλα αυτά τα οποία μείνανε στο τέλος, τα δηλητήρια, και βλέπετε ότι από 4 λίτρα νερό τι ακριβώς έχουμε αφαιρέσει από το νερό, φίλες και φίλοι. Για κοιτάξτε. Βέβαια, να δούμε τώρα και το Aqua-V. Ας πάμε λίγο στο Aqua-V. Το Aqua-V είναι αυτό εδώ που βλέπουμε, το οποίο και αυτό είναι ένα υπερσύγχρονο σύστημα που μπορούμε να καθαρίζουμε ό,τι νερό κι αν είναι αυτό, όσο μολυσμένο κι αν είναι, ακόμη και από την τουαλέτα μπορούμε να καθαρίσουμε αυτό το νερό. 4 λίτρα νερό βάζουμε μέσα, αυτόν υγροποιείται, εξατμίζεται και βλέπουμε ότι στο τέλος το μαζεύουμε, αφού περάσει από αυτό το ειδικό φυσίγγιο, όταν υγροποιηθεί, ξαναεμπλουτίζεται με μεταλλικά άλατα και στο τέλος το μαζεύουμε σε αυτή την δεξαμενή, το οποίο εύκολα μπορούμε στο τέλος να πάρουμε νερό από το ειδικό του βρυσάκι, το βλέπετε, στην υγειά μας και πραγματικά να το απολαύσουμε. Αυτό είναι το νερό, φίλες και φίλοι, το καθαρό, το υγιεινό.
ένα νερό που σίγουρα 100% είναι εγγυημένο με δεκάδες φίλες και φίλοι, με δεκάδες πιστοποιητικά. Και βέβαια, εάν γυρίσουμε να δούμε, ελάτε λίγο στο πείραμα αν έχετε καλοσύνη, στο πείραμα ελάτε, ίσως στο κοντρόλ, στο πείραμα εδώ, θα δούμε ακριβώς ότι δεν χρειαζόμαστε μόνο, φίλες και φίλοι, νερό καθαρό, φιλτραρισμένο για να πιούμε και να μαγειρέψουμε. Χρειαζόμαστε νερό και για να πλύνουμε τα τρόφιμά μας. Το τονίζω, και για να πλύνουμε τα τρόφιμά μας. Και βλέπουμε ότι εάν γυρίσω να πάω να πλύνω ένα τρόφιμο, το βλέπουμε εδώ, ένα παράδειγμα, βλέπουμε κατευθείαν ότι θα εξαφανιστεί το χρώμα αυτό εδώ. Για δέστε, φίλες και φίλοι, το τι γίνεται. Μέσα σε δευτερόλεπτα το τρόφιμο απορρόφησε το χλώριο και τα υποπροϊόντα του, τα οποία υπάρχουν μέσα στο νερό, και βλέπουμε κατευθείαν ότι πλέον έχουν συσσωρευτεί η χειρότερη μορφή ακριβώς χημικής ένωσης από το χλώριο. Οι τριχαλομεθάνες συσσωρεύονται, τις παίρνουμε μέσα μας και αντί να διώξουμε δηλητήρια, δυστυχώς συσσωρεύουμε και άλλα και τα βάζουμε μέσα μας. Αυτά δεν αποβάλλονται. Έχουν συσσωρευτικό χαρακτήρα. Γι' αυτό χρειαζόμαστε ένα σύγχρονο σύστημα που σίγουρα 100% να μας καθαρίζει το νερό μας, και εν συνεχεία έναν άλλο σύστημα, ένα πλυντήριο τροφίμων που να πλένουμε τα τρόφιμά μας σύγχρονα και υγιεινά. Αυτό είναι το Imperial Tech της Camelot. Αν είμαστε έτοιμοι, πάμε λοιπόν να το δούμε. Φύγαμε. Ας πάμε να δούμε το Imperial Tech, το πλυντήριο τροφίμων. Μια μέθοδος που την συστήνει το FDA της Αμερικής, και όλα τα εργοστάσια που απασχολούνται με τρόφιμα χρησιμοποιούν ακριβώς αυτή τη μέθοδο. Δηλαδή, μπαίνει καθαρό νερό, βάζουμε όπως βλέπετε τα τρόφιμά μας, όλα τα τρόφιμα φρούτα, τα οποία υπάρχουν. Κρέας, ψάρι, οτιδήποτε μπορούμε να βάλουμε μέσα. Το κλείνω, βάζω το πρόγραμμα το οποίο θέλω και ξεκινάω κατευθείαν με... Έβαλα ένα παράδειγμα, όπως βλέπετε, έχει διάφορα προγράμματα. Ας βάλω αυτό, το πατάω, ξεκινάει και λειτουργεί κατευθείαν και μου πλένει τα τρόφιμα. Θα αφαιρέσει τα φυτοφάρμακα από τα φρούτα και τα λαχανικά, καθώς επίσης από το κρέας και το ψάρι θα αφαιρέσει τις τοξίνες, τα αντιβιωτικά και τις ορμόνες. Αυτό είναι πάνω απ' όλα. Να μπορούμε να αποστηρώσουμε τα τρόφιμά μας. Σκεφτείτε στην Γερμανία πόσοι πέθαναν από το κόλλη, από ένα λαχανικό. Εάν πλενόντουσαν τα λαχανικά με το πλυντήριο των ροφίμων της Camelot, το Imperial Tech, δεν θα πέθανε κανείς. Διότι θα αποστηρωνόταν το τρόφιμό μου. Εδώ μπορούμε να αποστηρώσουμε και ιατρικά εργαλεία, να αποστηρώσουμε οτιδήποτε σπίτι μας θέλουμε, και μπιπερό, ακριβώς, ή κάποιος τα μαχαιροπυρουνά του, πιάτα κτλ. Και βλέπουμε ότι ήδη ξεκίνησε το πλυντήριο, πλήθηκε το τρόφιμό μου, έφυγαν τα φυτοφάρμακα τα οποία υπήρχαν απάνω και αρχίζει πλέον να μου διώχνει, να φεύγει το νερό από μέσα. Και αυτό το νερό δεν το πετάω. Το παίρνω, όπως ξέρουμε, και μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε να σφουγγαρίσουμε, να αποστηρώσουμε τους πάγκους της κουζίνας, να αποστηρώσουμε την τουαλέτα, τα μπάνια μας και οπουδήποτε αλλού. Η διαδικασία γίνεται με νερό και οξυγόνο 3 που παράγεται εσωτερικά μέσα. Ναι, αλλά οξυγόνο όμως φιλτραρισμένο καθαρό. Ναι. Το οποίο ακριβώς η διαδικασία εδώ οζονοποιείται το νερό. Δηλαδή δημιουργεί οξυγόνο 3 το ίδιο το μηχάνημα, και έτσι μπορούμε να έχουμε πραγματικά καθαρή τροφή, διότι διασπά το οξυγόνο 3 τα φυτοφάρμακα, και πραγματικά στο τέλος παίρνουμε μια τροφή που μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε για παιδικές τροφές, να φάμε εμείς και να φάμε τροφή. Όχι να δηλητηριαζόμαστε από την τροφή. Η τροφή μας και το νερό μας πρέπει να είναι το φάρμακό μας. Και ειδικά για τις νοικοκυρές είναι πολύ εξυπηρετικό, μιας και μπορεί να βάλουν τα λαχανικά τους μέσα, όπως είναι το σπανάκι, μαρούλι, οτιδήποτε. Αυτό θα τα ανακατώσει και θα αφαιρέσει τα φυτοφάρμακα από μέσα. Και όλα και χώματα και όλα διάφορα. Ήδη σταμάτησε, όπως βλέπουμε να σταμάτησε ακριβώς αυτή τη στιγμή, και περιμένουμε δευτερόλεπτα να σφυρίξει για ακριβώς, να κάνει θα σφυρίξει 5-6 φορές. Και έτσι κι όπου κι αν είμαστε, ξέρουμε ότι μας τελείωσε πλέον, θα πάρουμε το τρόφιμο, θα το μαγειρέψουμε και είναι 100% καλύτερο και από βιολογικά και από οποιοδήποτε. Ακούστε εδώ. Φίλοι, ακριβώς τώρα θα δούμε ένα άλλο σύστημα, ένα μπουκάλι,
το οποίο, όπως γνωρίζετε, πολλοί από εσάς χρησιμοποιούν εφιαλωμένο νερό. Ένα εφιαλωμένο νερό το οποίο ασφαλώς δεν είναι κατάλληλο για να το πίνετε, λόγω των πολλών δηλητηρίων τα οποία υπάρχουν μέσα των πολλών χημικών ενώσεων και όχι μόνο. Θα δούμε κατευθείαν αυτό το μπουκάλι, το οποίο το κατασκεύασε η Camelot με φιλτράκι εσωτερικά μέσα, ώστε να μπορούμε να πάρουμε νερό από οπουδήποτε. Από ένα πηγάδι, από ένα ποτάμι, από μια λίμνη, από ένα φράχτη, από όπου βρούμε νερό. Ακόμη και από ένα καζανάκι μιας τουαλέτας. Μπορούμε να πάρουμε νερό, να το κλείσουμε και συνεχεία, κατευθείαν, μπορούμε να το φιλτράρουμε και να πίνουμε. Το μπουκάλι αυτό μπορεί να πάει παντού. Σε ένα γυμναστήριο, σε ένα σχολείο, να το πάρει ένας μαθητής, στη δουλειά που πάμε εμείς. Και όχι μόνο. Όπου και αν βρισκόμαστε, αυτό το μπουκάλι μπορούμε να το μεταφέρουμε μαζί μας. Και όπου βρούμε νερό, μπορούμε να βάλουμε μέσα και να πιούμε φιλτραρισμένο, καθαρό και υγιεινό νερό. Και βέβαια, αν είμαστε έτοιμοι, να δούμε το πόσο καθαρό είναι αυτό το νερό το οποίο βγαίνει από το σύστημα αυτό, από το Camelot μπουκάλι. Είμαστε έτοιμοι? Ωραία λοιπόν. Βλέπω, ωραία, μόλις είστε έτοιμοι, πέστε μου ακριβώς. Βλέπουμε ότι το σύστημα αυτό εδώ, αν είστε έτοιμοι, φύγαμε λοιπόν να το δούμε πόσο δυνατό είναι. Φίλες και φίλοι, έτσι κι αλλιώς πολλοί πίνουν εμφιαλωμένο νερό. Το εμφιαλωμένο νερό, όπως έχουμε πει, ακριβώς φιλοξενεί μέσα ό,τι φιλοξενεί και τις βρύσεις. Χρειάζεται και εκείνο φιλτράρισμα. Και βέβαια πόσο πληρώνουμε. Εάν γυρίσουμε να δούμε μια ολόκληρη περιουσία. Ακριβώς η Camelot κατασκεύασε το Camelot μπουκαλάκι, αυτό εδώ που βλέπουμε στην οθόνη μας, το οποίο μπορούμε να βάλουμε ό,τι νερό μέσα θέλουμε, από λίμνη, από ποτάμι, ακόμη από ένα καζανάκι, και να το μετατρέψουμε στο πιο καθαρό, στο πιο υγιεινό νερό που υπάρχει, και δεν έχουμε παρά να γυρίζουμε και να πιούμε με αυτόν τον τρόπο. Είναι η τέλεια λύση για οπουδήποτε. Ακριβώς. Είναι η τέλεια λύση. Εάν γυρίσουμε όμως να κάνουμε ένα πείραμα, ας γυρίσουμε να το δούμε, να κάνουμε ένα πείραμα, γιατί δεν έχουμε πάρα πολύ χρόνο. Εάν γυρίσω να βάλω μια ποσότητα νερό της βρύσης και βέβαια να βάλω ακριβώς το ίδιο νερό και εδώ, να το δούμε. Το κλείνω. Να βάλω ακριβώς και να το τραβήξουμε με βάκουουμ. Γυρνάω, όπως βλέπετε. Το νερό μου αυτό θα φεύγει, να έρχεται και να έρχεται σε αυτή την εργαστηριακή φιάλη. Ας το πατήσω και να αρχίσει πλέον να ρουφάει, να κάνει βάκουουμ και να φεύγει καθαρό πλέον και να έρχεται ακριβώς σε αυτό εδώ το δοχείο. Συγκεκριμένο περνάει από το φίλτρο που υπάρχει μέσα στο μπουκαλάκι, φιλτράρεται και έρχεται τώρα πλέον σε αυτό το δοχείο. Ακριβώς βλέπουμε ότι ήδη έχει αδειάσει. Έχει αδειάσει. Ειδική τεχνολογία, ειδικό φίλτρο. Για να μας δώσει 100% καθαρότητα. 0,2 μάικρον είναι το φίλτρο του, το οποίο ακριβώς θα δούμε. Ας κάνουμε το πείραμα πρώτα να το δούμε και να πούμε και δύο πράγματα. Όπως βλέπετε, εάν γυρίσω να βάλω ανιχνευτή χλωρίου, ζητάμε συγγνώμη γιατί είναι ζωντανά, βλέπετε ακριβώς πώς είναι το ένα της βρύσης, δώστε το εδώ, και πώς είναι ακριβώς το φιλτραρισμένο ακριβώς αυτό το νερό. Φίλες και φίλοι, εάν γυρίσουμε να δούμε και ας έρθουμε λίγο εδώ, αν έχετε εγκαλοσύνη, η κάμερα λίγο εδώ η κάμερά σας, να έρθει, βλέπουμε ακριβώς πώς είναι η τεχνολογία του. Βάζουμε το νεράκι μέσα, εν συνεχεία βλέπουμε ότι υπάρχει ένα φίλτρο, ακριβώς από εδώ που θα περάσει 100% το νερό μας, δεν έχει παρά, αυτόν είναι απάνω, βιδωμένο, έρχεται, το κλείνουμε και συνεχεία ακριβώς πίνει κάποιος. Φιλτράρεται την ίδια στιγμή και έχουμε 100% καθαρό νερό. Και ακριβώς το μπουκαλάκι αυτό εδώ είναι 14 ευρώ μαζί με το φίλτρο του και εν συνεχεία βλέπουμε ότι θα πάει 6 μήνες. Μετά από 6 μήνες βγάζω το φιλτράκι αυτό και το αντικαθιστώ και μόνο με 10 ευρώ πλέον αγοράζω το φιλτράκι αυτό της Camelot. Για ακόμη 6 μήνες που θα μας κρατήσει. Ακριβώς. Φίλες και φίλοι, ένα νερό καθαρό, υγιεινό, αυτό που πρέπει να πίνετε.
και φίλοι, ακριβώς ένα σύστημα για να είναι εγκεκριμένο πρέπει να έχει διάφορα πιστοποιητικά. Βλέπουμε όλα τα συστήματα της Camelot είναι εγκεκριμένα από το NSF, το βλέπουμε εδώ, ή από το State of California Department of Health Services. Είναι ακριβώς από το Υπουργείο Υγειονομικών Υπηρεσιών της Καλιφόρνιας. Ένα άλλο, το οποίο ελάχιστα συστήματα έχουν. Εμείς έχουμε για όλες τις παραμέτρους, όπως βλέπουμε εδώ. Διότι δεν είναι μόνο για μια παράμετρος. Είναι πολλές οι παράμετροι των χημικών, επικίνδυνων χημικών ενώσεων και των παθογόνων μικροοργανισμών που πρέπει να ανταποκρίνεται ένα σύστημα. Και βέβαια, όπως έχουμε πει, από το νερό εξαρτάται η υγεία μας. Και δεν το λέω εγώ απλώς. Βεβαίως είμαι ειδικός πάνω στο νερό. Αλλά όμως το λένε όλοι οι επιστήμονες. Αυτοί οι οποίοι γνωρίζουν πραγματικά και ασχολούνται με την ιατρική. Βλέπουμε κατευθείαν ένα παράδειγμα με τις τελευταίες έρευνες και αποτελέσματα για 4-5 ασθένειες. Ένα παράδειγμα, το πώς ευθύνεται το νερό. Και βέβαια από τα δηλητήρια, από το φαγητό, αλλά το περισσότερο είναι από το νερό. Είναι αυτό που ακριβώς πρέπει να πιούμε 8 με 10 ποτήρια νερό την ημέρα. Βλέπουμε, εάν γυρίσουμε να δούμε, όλα τα προβλήματα της καρδιάς, ένα παράδειγμα. Ότι 80 με 85% ευθύνεται ακριβώς αυτό το νερό. Και εν συνεχεία βλέπουμε το σακαρόδι διαβήτη. Επίσης ευθύνεται αυτό το νερό. Επίσης υπέρταση 78% ευθύνεται αυτό το νερό. Το επικίνδυνο, οι καρκίνοι όλοι ανεξαιρέτως 65 με 70% ευθύνεται το νερό. Άρα φίλες και φίλοι πρέπει να δώσουμε την απαιτούμενη σημασία και προσοχή πάνω στην πρόληψη. Και πρόληψη ακριβώς σημαίνει πίνουμε καθαρό υγιεινό νερό, τρώμε τροφή απειλαγμένη από τα τόσα δηλητήρια τα οποία υπάρχουν απάνω τα τόσα φυτοφάρμακα. Όλοι το καταλαβαίνετε. Γιατί καμιά φορά μου λένε σε διάφορα χωριά, μα ξέρετε εμείς οι παππούδες μας τι νερό πίνανε. Πίνανε λέει εκεί που πατούσε το βόδι και έβγαινε σαν ένα μικρό κουβαδάκι από κάτω και μαζευόταν λέει από τη βροχή. Πολλές φορές έπινε ο παππούς μας από εκεί νερό. Βεβαίως, έπινε. Έπινε γιατί όμως έπινε? Γιατί δεν υπήρχαν φυτοφάρμακα. Δεν υπήρχαν λιπάσματα τότε. Τώρα όμως, ό,τι που και να αγγίξουμε, δυστυχώς υπάρχουν επικίνδυνα χημικά. Και μέσα στο σπίτι μας μιλάμε ότι είναι τα φυτοφάρμακα. Είναι ακριβώς εκεί για να σκοτώσουμε το Α, το Β και το Γ ή την κατσαρίδα ή οτιδήποτε. Έχουμε δηλητήρια φίλες και φίλοι. Είναι το χλώριο και 1002 άλλα. Είναι ακριβώς όλα τα απόβλητα των εργοστασίων τα οποία υπάρχουν σήμερα μέσα στο νερό. Είναι όλα τα φάρμακα που παίρνει ο άνθρωπος και σκεφτείτε πόσες χιλιάδες ειδών φάρμακα παίρνει ο άνθρωπος δυστυχώς και σκεφτείτε και ακόμα τα ζώα για να μην αρρωσταίνουν. Τους δίνουν ακριβώς αντιβιωτικά, τους δίνουν άλλα φάρμακα για να θεραπευθούν. Όλα αυτά που πάνε? Ακριβώς τα αποβάλλει και το ζώο ο άνθρωπος και φεύγουν και πάνε μέσα στο νερό και ενώνονται με το νερό. Άρα σκεφτείτε το κάθε ποτήρι το οποίο έρχεται στη βρύση σας δεν είναι μόνο το χλώριο το οποίο σας έδειξα εγώ φίλες και φίλοι, το οποίο υπάρχει μέσα το νερό, υπάρχει μέσα σε αυτό το νερό. Είναι ακριβώς και όλα τα φάρμακα τα ανθρώπινα που πήρε ο άνθρωπος είναι σε αυτό το νερό και όπως ακόμη και τα διάφορα φάρμακα που πήραν τα ζώα είναι ακριβώς σε αυτό το νερό. Άρα καταλαβαίνετε γιατί πρέπει να προσέξουμε φίλες και φίλοι. Γιατί πρέπει να προσέξουμε. Και πρέπει να προσέξουμε. Διότι ακριβώς αυτό το οποίο πρέπει να δούμε είναι υπάρχουν αποτελέσματα από επίσημα ιδρύματα, από επίσημους οργανισμούς, κρατικούς οργανισμούς πάνω στην ανάλυση του νερού. Βεβαίως, εάν γυρίσουμε να δούμε τον επίσημο ΙΓΜΕ, το οποίο ας δούμε εδώ λίγο, προσοχή, νερό δηλητήριο απειλεί την Αττική. Νερό δηλητήριο απειλεί την Αττική. Από πού? Έκθεση βόμβα του ΙΓΜΕ. Καρκινογόνες ουσίες στον υδροφόρο ορίζοντα. Και βλέπουμε ότι είναι εδώ δεκάδες επικίνδυνες χημικές ενώσεις, που υπάρχουν στο νερό. Άρα φίλες και φίλοι, πρέπει ακριβώς να δούμε και να αναλογιστούμε εμείς τις ευθύνες μας. Μην τα ρίχνουμε τα πάντα στην πολιτεία και να λέμε, ξέρετε κάτι, η πολιτεία γιατί δεν μας δίνει νερό, η πολιτεία γιατί δεν μας καθαρίζει τον αέρα, η πολιτεία γιατί δεν κάνει το Α και το Β. Ας δούμε τι κάνουμε εμείς για τον εαυτό μας πρώτα-πρώτα.
Και το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε είναι να ξοδέψουμε 20-30 λεπτά την ημέρα να έχουμε καθαρό υγιεινό νερό, το τονίζω, για να πίνουμε, να μαγειρεύουμε και να πλένουμε τα τρόφιμά μας. Διότι από τη μικρότερη μέχρι τη μεγαλύτερη ασθένεια, όπως σας έχω πει, ξεκινάει από αυτό το νεράκι το οποίο πίνουμε. Και βλέπουμε ότι εάν δεν πίνουμε σωστό καθαρό υγιεινό νερό και στη σωστή ποσότητα, ξεκινάει από το άγχος. Να έχουμε άγχος, να έχουμε εκνευρισμό, να έχουμε ύπνωση, το είπαμε πολλές φορές, να έχουμε κατάθλιψη. Και η κατάθλιψη, φίλες και φίλοι, είναι αφυδάτωση του οργανισμού, είναι το πρώτο στάδιο. Συνεχεία βλέπουμε σπασμούς και πόνους στο σώμα μας και δεν καταλαβαίνουμε το τι είναι. Βλέπουμε συνεχεία καούρες και εμείς τρέχουμε στα αντιόξινα. Τι τα θέλουμε τα αντιόξινα, φίλες και φίλοι? Όταν έχουμε το καλύτερο φάρμακο, πίνετε το νερό. Το νεράκι είναι αυτό που πρέπει. Πριν πάτε για να φάτε, να πίνετε πάντοτε ένα ποτήρι καθαρό υγιεινό νερό και μετά από μισή ωρίτσα, 20 λεπτά, κάτσετε να φάτε. Καίστε όμως το νεράκι και θα δείτε ότι δεν χρειάζεστε ούτε αντιόξινα ούτε τίποτα για να έχει ακριβώς ο οργανισμός να δώσει γαστρικά υγρά πάνω στην τροφή για να ξεκινήσει η πέψη. Βλέπουμε συνεχεία ότι έχουμε ημικρανίες. Οι ημικρανίες από πού είναι? Και οι δυνατοί πονοκέφαλοι? Από την αφυδάτωση του οργανισμού. Αυτό γίνεται. Συνεχεία βλέπουμε στη θάγχη η δυσκυλιότητα. Τι είναι? Έλλειψη νερού. Το καταλαβαίνετε. Αλλά τι κάνετε όμως? Τρέχετε στο φαρμακείο να πάρετε φάρμακα, το οποίο δεν σας διορθώνει το πρόβλημα το φάρμακο. Είναι εκείνη τη στιγμή που σας δίνει μια ψευτολύση. Δέστε όμως πόσα άλλα προβλήματα συσσωρεύονται απάνω σας όταν πάτε να πάρετε ένα φάρμακο. Άρα παίρνουμε φάρμακο κατόπιν οδηγιών μόνον του γιατρού και ο γιατρός πρέπει να είναι φιδωλός, αν θέλει να είναι καλός γιατρός, φιδωλός, και όταν χρειάζεται ένα φάρμακο πρέπει να το δώσει. Στη ακραία περίπτωση, και βλέπουμε συνεχεία ότι η κολίτιδα επίσης είναι ακριβώς έλλειψη νερού, έλλειψη και είναι αφυδάτωση του οργανισμού. Οι αλλεργίες, το άσθμα είναι αφυδάτωση του οργανισμού. Η υπέρταση, ο διαβήτης, ο λύκος, το είπαμε πολλές φορές, η ψωρίαση είναι αφυδάτωση του οργανισμού. Πολλές άλλες νευρολογικές και άλλες ανοσοποιητικές ασθένειες επίσης είναι αφυδάτωση, όπως και η καρκίνη επίσης είναι αφυδάτωση του οργανισμού, φίλες και φίλοι. Και ακριβώς πλέον βλέπουμε ότι το ανοσοποιητικό μας σύστημα αρχίζει και αδυνατά. Άρα, φίλες και φίλοι, επαναλαμβάνω ξανά ότι πρέπει το νερό μας να το βλέπουμε και να το έχουμε ως φάρμακο. Να το προσέχουμε. Να μην το δηλητηριάζουμε. Να το προσέχουμε. Να το φιλτράρουμε για να το δώσουμε στον οργανισμό μας. Όπως ένα παράδειγμα, υπάρχει φίλτρο στο αυτοκίνητό σας για να φιλτράρει ένα παράδειγμα διάφορα τα οποία χρειάζεται το αυτοκίνητο. Το ίδιο πρέπει να κάνουμε και εδώ. Αν αγαπάμε τουλάχιστον τον εαυτό μας και την οικογένειά μας, όσο να αγαπάμε το αυτοκίνητό μας. Φίλες και φίλοι, όμως, φτάσαμε στο τέλος αυτής της εκπομπής. Θα σας ευχαριστήσω που είμαστε σήμερα εδώ. Θα σας ευχηθώ να έχετε την ωραιότερη μέρα. Ό,τι καλύτερο στη ζωή σας πραγματικά να το απολαμβάνετε και εσείς και η οικογένειά σας. Και μην ξεχνάτε να ξεκινάτε πάντα την ημέρα σας με ένα ποτήρι καθαρό φιλτραρισμένο υγιεινό νερό. Στην υγεία σας λοιπόν.